Στο τέταρτο λεπτό Σκούτας στο φάουλ για τον πάση. Μπάλα φτάνει στον Δοξάκη που χάνει την μπάλα. Ο Ζώης δεν μπορεί να την προωθήσει στα δίκτυα. Κερδίζει την μπάλα ο Βογιατζής. Και πάλι για τον Γρίμπιλα και αυτός για τον Αδαμόπουλο. Αδαμόπουλος είναι σε καλή θέση. Θα πιάσει το σούτ την μπάλα στο δοκάρι του γκόλα. Βαν Βάικ το εκτελεί. Είναι καλοτραβηγμένο. Πέφτει ο Δοξάκης και μπλοκάρει σταθερά την μπάλα. Μπουτσουρής θα βγάλει τη νέα σέντρα. Εκείνο Δόνης. Τσακυρίδης βγάζει την σέντρα κεφαλιά από τον Παπα-Νικολάου. Η μπάλα στο κάθετο δοκάρι. Νέα προσπάθεια από τους παίκτες των Ιωαννίνων και ο Δοξάκης μπλοκάρει την μπάλα μπροστά από τον Οδόνη. Σκούτας στο κόρνερ για τα Γιάννενα. Η μπάλα στο δεύτερο δοκάρι. Κεφαλιά από τον Λάπα. Νέα κεφαλιά από τον Παπα-Νικολάου και ο Τσακυρίδης είναι αυτός που κάνει το 1-0. Στο δεύτερο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου ο Τσακυρίδης εκμεταλλεύτηκε την σύγχυση κοντά στην εστία του Ιωνικού και με βολέ από κοντά άνοιξε το σκορ για τον ΠΑΣ Γιάννενα. Δόνης προσπαθεί να ξεφύγει και να μπει στην περιοχή. Βγάζει και την σέντρα. Έρχεται και ο Παπα-Νικολάου, πιάνει την κεφαλιά, όμως η μπάλα φεύγει out. Ναι, είχα μια διαφορά και δεν ήθελα να κατέβω να παίξω σήμερα. Νομίζω ότι έχω αυτό το δικαίωμα να το πω πριν να αρχίσει το παιχνίδι. Νέο φάουλ για τον Πάσα από τον Σκούτα στο Ζώη. Το δυνατό σου του Ζώη εντυπωσιακά εξουδετερώνει ο Μιχαήλοφ. Μια βαθιά σέντρα με προορισμό το Θεόφιλο Καρασαβίδη. Μπαίνει ο Βαν Βάικ στη φάση και ρηψοκίνδυνα απομακρύνει. Ο Εμμανουήλ θα κάνει τη σέντρα για τον Θεόφιλο Καρασαβίδη, μπλοκάρει ο γκόλας. Μια φάση στα καρέ του Απόλλωνα, πάει να διώξει ο Κολιτσιδάκης, έρχεται την μπάλα στο Δόνι, πάει να γυρίσει, πέφτει στο έδαφος και ο διαιτητής Χαρλαβάνης δίνει πέναλτι. Ξαναβλέπουμε πάλι τη φάση, πάει να γυρίσει ο Δόνης, τον εμποδίζει ο Κολιτσιδάκης και ο κύριος Χαρλαβάνης έχει διατάξει το πέναλτι. Το πέναλτι που θα εκτελέσει ο Ζώης, θα στείλει την μπάλα στα δίκτυα. Το 1-0 για τον ΠΑΣ Γιάννηνα στο 62ο λεπτό, ξαναβλέπουμε τη φάση. Εκτελεί ο Ζώης, στέλνει στη μία άκρη την μπάλα και στην άλλη τον Μιχαήλοφ. 1-0 για τον ΠΑΣ Γιάννηνα. Το φάουλ για τον Απόλλωνα με τον Φαμπιάτο, εκτελεί ο Φαμπιάτος. Η κεφαλιά προ Θεόφιλο Καρασαβίδη, το 1-1, η ισοφάριση για τον Απόλλωνα. Ξαναβλέπουμε τη φάση από το φάουλ του Φαμπιάτου. Αμέσως η κεφαλιά η γυριστή από τον Θεόφιλο Καρασαβίδη, η ισοφάριση για τον Απόλλωνα 1-1 στο 83. Από το κόρνερ του Γεύτοβιτς, η μπάλα στον Κολιτσιδάκη, η κεφαλιά του Κολιτσιδάκη και το γκολ είναι το 1-2. Προηγεί το Απόλλωνας μέσα στα Γιάννενα 3 λεπτά πριν το τέλος του αγώνα. Ξαναβλέπουμε τη φάση από το κόρνερ του Γεύτοβιτς. Δεν μπόρεσε να πάρει την πρώτη κεφαλιά ο Παπαδάκης. Στην επανάληψη έρχεται ο Κολιτσιδάκης και καρφώνει την μπάλα στα δίχτυα. 1-2 για τον Απόλλωνα. Το πλάγιο out με τον Σγιάκα. Γυρίζει ο Τσακυρίδης στην κεφαλιά. Κάνει το σούτο Λάπας, η μπάλα στη συμβολή των δοκών. Και στην επαναφορά ο Παπαχρήστου με κεφαλιά Ψαράκη στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Ισοφαρίζει για τον ΠΑΣ Γιάννηνα στο 91. Ξαναβλέπουμε τη φάση από το πλάγιο του Σγιάκα. Γυρίζει την κεφαλιά ο Τσακυρίδης στον Λάπα. Το γυριστό σου του Λάπα βρίσκει τη συμβολή των δοκών του Μιχαήλοφ και στην επαναφορά έρχεται ο Παπαχρήστου με κεφαλιά Ψαράκη. Πέναλτι που σφυρίζει ο Χαρλαβάνης στο 62 μετά από 62 λεπτά διαφορίας. Ο Δόνης κερδίζει το πέναλτι από τον Μαγκιόρο. Ο Ζώης εκτελεστής του πέναλτι για τα Γιάννηνα. Και 1-0 στο 62 προς 63. Γιάννηνα Απόλλων 1-0 με το εύστοχο χτύπημα πέναλτι από τον Γιάννη Ζώη. Κόρνερ με τον Κάτσενμπαχ για τον Απόλλωνα. Και κόρνερ και πάλι από την επέμβαση του Γκόλα. 8 λεπτά έμειναν στα Γιάννηνα. Στο φάουλο Κάτσενμπαχ. Τελεί κεφαλιά και ισοφάριση από κοντά με αυτή την κεφαλιά του Καρασαβίδη, του Θεόφιλου Καρασαβίδη. 1-1 στο 82 από το φάουλ που εκτέλεσε ο Κάτσενμπαχ. Ο Θεόφιλος Καρασαβίδης με αυτή την κεφαλιά έκανε το 1-1. Ακόμα 3 λεπτά στο κόρνερ ο Κάτσενμπαχ. Η μπάλα περνάει και 2-1 ο Απόλλωνας με την κεφαλιά του Κολιτσιδάκη στο 87. Να λοιπόν που το παιχνίδι γύρισε ανάποδα στα Γιάννηνα και ο Απόλλωνας πάει να πετύχει την τρίτη του εκτός έδρας νίκη με αυτή την κεφαλιά του Κολιτσιδάκη ενός αμυντικού στο 87 μετά το κόρνερ του Κάτσενμπαχ. Στο πλάγιο ο Ζιάκας μέσα στην περιοχή γυρίζει με το κεφάλι ο Σκούτας στο σουτ και μπάλα στο δοκάρι, δεύτερη κεφαλιά και ισοφάριση από τον Παπαχρήστου. Εντυπωσιακό φινάλε στο παιχνίδι, ο Παπαχρήστου ισοφαρίζει στο 90 προς 91 μετά από αυτό το σουτ στο δοκάρι που έκανε ο Τσακυρίδης. Η δεύτερη κεφαλιά από τον Παπαχρήστου σε κενή εστία 2-2. 11ο λεπτό, ένα φάουλ για τον Ολυμπιακό με τον Μαυρομάτη. Ο Τσακυρίδης, η δεύτερη κεφαλιά από τον Παπαχρήστου σε κενή εστία 2-2.
11ο λεπτό, ένα φάουλ για τον Ολυμπιακό με τον Μαυρομάτη. Πέρασε η μπάλα στο δοκάρι, χάθηκε η ευκαιρία, είναι ο Προτάσοφ. Η κεφαλιά έγινε από τον Τσαλουχίδη, τελικά γίνεται η σέντρα. Θα βγει ο Γκόλας και θα μπλοκάρει την μπάλα. Γιάτσος, Σουγκάρτε. Να πάει να γίνει το σούτ, ένα νέο σούτ από τον Παπα-Νικολάου, κοντράρει η μπάλα. Έρχεται ο Τσιάβος, ανοίγει αριστερά για τον Παπαχρήστου, η μπάλα θα καταλήξει out. Δίνεται η κεφαλιά από τον Παπα-Νικολάου. Προτάσω. Αφήνει για τον Μαυρομάτη που βγαίνει από δεξιά. Πίσω η μπάλα στο Διαντάκη, αυτός θα κάνει τη σέντρα. Έκοψαν οι παίκτες, είναι το σούτ, η μπάλα στο δοκάρι. Το σούτ από τον Σάμπεσαφ, Παχατουρίδης. Μια βαθιά μπαλά, γίνεται η κεφαλιά, βγήκε ο Γκόλας, τελικά έγινε η κεφαλιά από τον Κοφίδη. Προτάσοφ μέσα στην περιοχή. Ελύσσεται, κρατάει την μπάλα. Είναι ο Ζόης, τελικά γίνεται η σέντρα, μια κεφαλιά και η μπάλα είναι out. Η κεφαλιά από τον Σοφιανόπουλο. Και αυτή τη στιγμή ο κύριος Μπέντας στηρίζει τη λήξη του αγώνα που βρίσκει Πας Γιάννενα και Ολυμπιακό ισόπαλους 0-0. Το πρώτο φάουλ του αγώνα ο Γκάρτε. Πέρασε η μπάλα, τελικά δεν μπόρεσε ο Παπαχρήστου, out. Στο φάουλ είναι ο Μαυρομάτης, προσπαθεί να βρει τον Τσαλουχίδη, πιάνει την κεφαλιά στο ζοκάρι, απομακρύνει ο Βαμβάικ. Προτάσοφ. Στο φάουλ ο Παπαχρήστου. Πέρασε η μπάλα από όλους και μόλις out. Ελιά του Λιτόξενκο, ωραία για τον Καραταίδη. Γίνεται η κεφαλιά και η μπάλα out. Κρατάει την μπάλα ο Σιαντάκης. Κάνει τώρα τη σέντρα εκεί που είναι ο Κοφίδης. Πιάνει αυτό στην κεφαλιά και διώχνει πολύ ωραία σε κόρνερο Γκόλας. Σοφρόνογλου και πάλι για την ομάδα της Δόξας για το Χιονά. Θα ξαναφύγει στο Σοφρόνογλου, θα γίνει η σέντρα. Αλεξανδρίδης πήρε την κεφαλιά, κοντραρίστηκε μπάλα πάλι για Αλεξανδρίδης, γυρίζει, έρχεται ο Σταμπασίδης δυνατά πάνω από τα δοκάρια, η μπάλα είναι out. Ο Αλέξης τρέχει, βγαίνει ο Γκόλας, πήρε ο Αλέξης και είναι το 0-1 στο 44. Εκμεταλλεύτηκε το λάθος του τερματοφύλακα Γκόλα. Ο Άλεξης καινή ευθεία στο 44 ανοίγει το σκορ για τη Δράμα στα Γιάννενα. Ο Χιονάς ο συνήθως μπροστά του, έγινε τελικά η σέντρα, η κεφαλιά και έχουμε την μπάλα out, η κεφαλιά από τον Παπα-Νικολάου. Ας ανοίγει για τον Μουρατ. Φεύγει από δεξιά, θα κάνει και τη σέντρα για τον Πατίκα, αυτός άφησε για τον Πατίστα που είναι σε καλή θέση. Να ο Πατίστα μέσα στην περιοχή θα κάνει το σουτ, θα κοντράρει μπάλα πάνω στον Ζιάκα. Ο τελευταίος θα διώξει, έχει γίνει και φάουλ. Θα βέψει σε αυτό το φάουλ. Πάει να γίνει κεφαλιά στο δοκάρι από τον Σαβίδη. Ουγγάρτε στο πλάγιο. Η κεφαλιά που γίνεται, πάει να γίνει και το σούτ από τον Λάπα για να φύγει η μπάλα out. Θα σαριστά το φάουλ, θα κόψει ο Γιώτης. Η παλιά από τον Ουγγάρτε για τον Δόνη. Δόνης που είναι γρήγορος. Τελικά ανατρέπεται, ο διαιτητής δίνει φάουλ έξω από την περιοχή. Ένα το λεπτό της επανάληψης, πλασαριστά το φάουλ από τον Κροστοσκέντο και έχουμε πέναλτι. Πέναλτι στην ανατροπή του Σκέντου από τον Παπαϊωάννου, πέναλτι που καταλογίζει αμέσως ο κύριος Μιδιούρης. Ο Μίνου κάτω από τα δοκάρια, Βαν Βάικ και είναι το 1-0 για τον Πας Γιάννενα. Δόνης. Δόνης ο οποίος είναι γρήγορος, έχει κοντά του τον Καραγιάννη. Να ο Δόνης μέσα στην περιοχή. Θα κόψει την μπάλα ο Ζλατανόφσκι, θα κάνει το σουτ και χάνεται η ευκαιρία από τον Σκούτα. Μπατίστα από δεξιά. Μπατίστα που καθυστερεί. Θα κάνει και τη σέντρα. Να σε καλή θέση γίνεται η κεφαλιά και είναι το 1-1 από τον Πατίκα. Από τον Πατίκα λοιπόν η ΑΕΚ ισοφαρίζει σε 1-1. Γίνεται και τελικά χάθηκε η ευκαιρία για τα Γιάννενα, καθώς έγινε μια κεφαλιά, απέκρουσαν πάνω στη γραμμή οι παίχτες του Άρη και ο Γιώτης έχασε την ευκαιρία να ανοίξει το σκόρο. Σκούτας αυτό το κόρνερ για τον Πας Γιάννενα, γίνεται η κεφαλιά
από τον Σκέντο για να φύγει out. Μια πολύ δυνατή κεφαλιά. Οικονόμου. Μια μακρινή παλιά για τον Σκούτα. Προσπάθησε και γύρισε ωραία ο τελευταίος. Να ο Δόνης θα κάνει το σούτ, θα κόψει ο Καρκαμάνης. Εντυπωσιακή ευκαιρία για τον Παζιάννα μετά από το σούτ του Δόνη. Γιάτσος. Γίνεται το λάθος. Να ο Λιμιάτης. Ο Λιμιάτης, ο Γιουγκούδης, ο Λιμιάτης πάλι. Ο Λιμιάτης θα κόψει Να ο Γιουγκούδης στο σούτ. Θα κοντράρει η μπάλα. Και είναι ο Βαν Βάικ που κάνει τη μακρινή παλιά για τον Δόνη. Δόνης που έχει μπροστά του τον Τσουρέλα. Δόνης προσπαθεί να φύγει. Να ο Δόνης που ανοίγει ένα διάδρομο. Τελικά αφήνει για τον Γιώτη. Ο Γιώτης και η μπάλα πρέπει να βρει και κάποιο χέρι. Θα την ξαναδούμε τη φάση. Διαμαρτύρονται οι παίκτες των Ιωαννίνων. Τέλος πάντων ο διαιτητής έχει δείξει να συνεχιστεί το παιχνίδι. Μια κόντρα. Έρχεται και ο Ουγκάρτε. Να ο Ουγκάρτε που δέχτηκε την μπάλα. Γίνεται το σούτ και η μπάλα είναι στο δοκάρι για να χαθεί η ευκαιρία τελικά. Ουγκάρτε σε αυτό το κόρνερ. Μια κεφαλιά έδιωξε ο Καρκαμάνης. Και έχουμε τη λήξη του αγώνα. Για τον Σκούτα ετοιμάζεται για τη σέντρα με το αριστερό, ο τελευταίος την πραγματοποιεί. Γίνεται το σούτ τελικά από τον Γιώτη καθώς έμπαινε και ο Ουγκάρτε η μπάλα πολύ κοντά στα δοκάρια του Καρκαμάνη στο 22. Το φάουλ από τον Μουστακίδη, ελέγχεται η μπάλα από τον Λάπα αλλά κοντράρει στον Μπουγιουκλή. Ωραία μπαλιά, ευκαιρία για τον Άρη, το σούτ του Μπουγιουκλή πάνω στον Καλούδη, πρώτη ευκαιρία για τον Άρη στο 48. Ο Φανβάικ βγαίνει από αριστερά αλλά δεν του κάνει την παλιά ο Οικονόμου, προτιμάει τον Σκούτα. Προλαβαίνει ο τελευταίος και βγάζει τη σέντρα. Η μπάλα στρώνεται στον Δόνη, μεγάλη ευκαιρία. Πολύ ωραία απόκρουση από τον Καρκαμάνη και σε κόρνερ ο Μουστακίδη στο 57. Και τώρα η αντεπίθεση των γηπεδούχων με τον Δόνη. Προσποιήσεις του Δόνη που δεν χάνει την μπάλα, τη δίνει στο Γιώτη, έτοιμο γκολ, ο Γιώτης κολυσιεργεί, έχουμε χέρι. Συνεχίζεται το παιχνίδι και τώρα βέβαια θα έχει πρόβλημα ο Αθηναίος διαιτητής, ο κύριος Μελέτης Βουτσαράς, καθώς ο Γιώτης προσπάθησε να προωθήσει την μπάλα η οποία σταμάτησε στο χέρι, αν δεν κάνω λάθος, του Τεκιάσκη. Ο Ουγκάρτε έπαιξε πολύ ωραία το 1-2 με τον Δόνη, κάνει και το σούτ, η μπάλα δοκάρει και σκάει μάλλον μέσα, ο διαιτής όμως βλέποντας τον επόπτη δείχνει να συνεχιστεί το παιχνίδι. Κάτω από ισχυρή αστυνομική συνοδεία, ο κύριος Βουτσαράς και οι επόπτες του κατευθύνονται προς την καταπακτή, καθώς κάποιοι ίσως από τον πάγκο του Παζιάννα, ίσως και άσχετοι με αυτόν, προσπαθούν να απειλήσουν τη σωματική ακεραιότητα του ιδίου και των εποπτών του, ωστόσο μάλλον η επιθυμία τους αυτή δεν θα γίνει πραγματικότητα. Σήμερα έγινε το πιο τραγικό που μπορούσε να γίνει για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Αυτό που είχε να γίνει σε ένα χώρο που ήταν εκκλησία μέχρι σήμερα. Ήταν το γήπεδο του Παζιάννα. Λυπάμαι ειλικρινά και προκαλώ πρώτα την πολιτεία, την κυρία Πετραλιά, το Γενικό Γραμματέα Αθλητισμού, τον αθλητικό δικαστή, τους αθλητικούς δικαστάς, αφού δουν το τι συνέβη με τον κύριο Βουτσαρά, θα τους παρακαλέσω να με στείλουν σπίτι μου γιατί δεν αντέχω άλλο. Εάν συνταυτιστώ με τη γνώμη του κυρίου Βουλινού για ένα σημαδεμένο πρωτάθλημα, γυρίζω και φτύνω τα μούτρα μου σαν μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής της ΕΠΑΕ. Προκαλώ όλους όσους είδαν αυτό το παιχνίδι να δώσουν και να αποδώσουν τη δικαιοσύνη. Διαφορετικά εμείς το μίμημα της Καλαμάτας ή το τίμημα της Καλαμάτας, επειδή δεν έχουμε υπουργούς, έχουμε μόνο βουλευτάς, θα το μιμηθούμε γιατί αυτού κατήντησε το ποδόσφαιρο. Η ομάδα που έπαιζε μια κατηγορία είναι κρίμα γιατί την απομόνωσαν, την έχουν Ένα κόρνερ εκτελούν τα Γιάννηνα, παίρνει την κεφαλιά ο Οικονόμου, διώχνει πάνω στην γραμμή ο Λιμιάτης και απομακρύνουν η αμυντική του Άρη. Το φάουλ για τον πας με το Σκούτα. Η κεφαλιά από τον Γιώτη, η μπάλα λίγο πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Αρκαμάνη. Γιάτσος. Πάντα ο Γιάτσος αφήνει για τον Δόνη, έτοιμος ο Δόνης για το σουτ, βγαίνει όμως ο Καρκαμάνης και αποκρούει την μπάλα. Η σέντρα από τον Σκούτα, έρχεται εκεί ο Γιώτης, κάνει το σουτ, η μπάλα out. Τσουρέλας για τον Άρη, αφήνει για τον Μπουγιουκλή,
Σουτάρει ο Μπουγιουκλής, αποκρούει ο Καλούδης. Ένα κόρνερ για τον Άρη. Απομακρύνει ο Καλούδης την μπάλα και με κεφαλιά ο Οικονόμου παραχωρεί κόρνερ. Το κόρνερ με το Σκούτα. Η κεφαλιά από τον Γιώτη, η μπάλα out. Ο Δόνης για τα Γιάννηνα. Έχει μπροστά του το Σαμόλη. Πάντα ο Δόνης. Θα κάνει και την πάσα για τον Γιώτη. Ο Γιώτης προσπαθεί να κάνει το σουτ, βρίσκει μπάλα στο χέρι του Τεκιάσκη. Ζητούν πέναλτι οι παίκτες του Πας Γιάννηνα σε αυτή τη φάση. Πέφτει για να κάνει το τάκλινγκ ο Τεκιάσκη και βρίσκει την μπάλα με το χέρι. Έντονες οι διαμαρτυρίες των παικτών του Πας Γιάννηνα για πέναλτι σε αυτή τη φάση. Προς τον διαιτητή του αγώνα, τον κύριο Μελέτη Βουτσαρά. Ο Δόνης σε μια καινούργια επιθετική προσπάθεια για τα Γιάννηνα. Έχει τον Τσουρέλα και τον Κολομητρούση, ανατρέπεται μέσα στην περιοχή. Διαμαρτύρεται για πέναλτι, δεν φαίνεται όμως να έχει γίνει κάτι το επιλήψιμο. Τα Γιάννηνα τώρα, ένας δυνατός σούτ από τον Ουγκάρτε. Η μπάλα βρίσκει το οριζόντιο δοκάρι του Καρκαμάνη. Μια φάση που αμφισβητήθηκε από τους παίκτες των Ιωνίων, καθώς το σούτ αυτό του Ουγκάρτε, η μπάλα χτυπώντας το οριζόντιο δοκάρι, βρίσκει το ίχνος της γραμμής του Καρκαμάνη. Θεώρησαν οι παίκτες του Πας Γιάννηνα ότι η μπάλα είχε περάσει το τέρμα. Και εδώ είναι οι διαμαρτυρίες μετά το τέλος του αγώνα και όταν οι ομάδες βρίσκονται στην αποχώρησή τους. Βλέπουμε τον παράγοντα του Πας Γιάννηνα οριόμενο κατά του διαιτητή του κυρίου Μελέτη Βουτσαρά για τη σημερινή του διαιτησία στο σημερινό παιχνίδι. Και εδώ ο κύριος Βουτσαράς αποχωρεί από τον αγωνιστικό χώρο με τη συνοδεία της αστυνομίας και δέχεται διάφορα αντικείμενα. Σήμερα έγινε το πιο τραγικό που μπορούσε να γίνει για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Αυτό που είχε να γίνει σε ένα χώρο που ήταν εκκλησία μέχρι σήμερα. Ήταν το γήπεδο του Πας Γιάννηνα. Λυπάμαι ειλικρινά και προκαλώ πρώτα την πολιτεία, την κυρία Πετραλιά, τον Γενικό Γραμματέα Αθλητισμού, τον αθλητικό δικαστή, τους αθλητικούς δικαστάς, αφού δουν το τι συνέβη με τον κύριο Βουτσαρά, θα τους παρακαλέσω να με στείλουν σπίτι μου, γιατί δεν αντέχω άλλο. Εάν συνταυτιστώ με τη γνώμη του κυρίου Βουλινού για ένα σημαδεμένο πρωτάθλημα, γυρίζω και φτύνω τα μούτρα μου σαν μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής της ΕΠΑΕ. Προκαλώ όλους όσους είδαν αυτό το παιχνίδι να δώσουν και να αποδώσουν τη δικαιοσύνη. Διαφορετικά εμείς το μίμημα της Καλαμάτας ή το τίμημα της Καλαμάτας, επειδή δεν έχουμε υπουργούς, έχουμε μόνο βουλευτάς, θα το μιμηθούμε, γιατί αυτού κατήντησε το ποδόσφαιρο. Λυπάμαι πολύ που το λέω. Ο κύριος Βουτσαράς, το να πάει σπίτι του είναι απλό. Η ομάδα σήμερα που έπαιζε μία κατηγορία, είναι κρίμα, γιατί την απομόνωσαν, την έχουν απομονωμένη γεωγραφικά και την τελειώνουν αθλητικά. Αυτό είναι ντροπή σε όλους. Παλιά και τον γκολ από τον Μπασαγιάννη, το 1-0, όμως έχει σηκώσει το χέρι ο Φιλιππίδης, ακυρώνει τον γκολ, σημειώνοντας offside Αναστασίου. Ο Καλούδης ευνηδιάστηκε από την προσπάθεια του Μπούτζουκα τελικά, έδιωξε τελευταία στιγμή την μπάλα σε κόρνερ. Κάνει την βαθιά παλιά ο Μπούτζουκας με στο Τσαλακώστα, διώχνει ο Λάπας με το κεφάλι. Ο Αναστασίου στον Θεοδωράκο που έχει βγει μπροστά. Θεοδωράκο στον Τσαλακώστα, να ο Τσαβαλιάς σε καλή θέση, στον Καλούδη πάνω, ευκαιρία. Μπλόκαρε τελικά ο Καλούδης, πρώτη καλή, πραγματικά σπουδαία ευκαιρία για τον Αθηναϊκό στο 14ο λεπτό. Τσαβαλιάς, Αναστασίου. Περνάει στον Τσαβαλιά, είναι σε καλή θέση ο Τσαβαλιάς, σουτάρει, μπάλα στο πόδι του Ζώη. Έρχεται να σουτάρει ο Βρίνιος, πολύ μακριά τα δοκάρια. Ο Δόνης, ωραία προσπάθεια του Δόνη, προσωπική προσπάθεια, μπαίνει μόνο στο Δόνης. Ο Δόνης με το Σαργάνι, πλασάρει ο Δόνης και είναι γκολ. Τα Γιάννενα ανοίγουν το σκορ εδώ στο Βύρωνα από την πολύ ωραία προσωπική προσπάθεια του Δόνη. 0-1 στο 52. Το κόρνερ από τον Αναστασίου με φάλτσο, ο Καλούδης βγαίνει, γυρίζει στην αιστεία του, τελικά διώχνει σε κόρνερ πολύ ωραία την κεφαλιά του Τσαβαλιά. Λάθος του Ζώη, ξαναπαίρνει ο Μπούτζουκας. Μπούτζουκας στον Αναστασίου. Αναστασίου προσπαθεί με τα αριστερό. Τελικά κερδίζει ο Βρίνιος, είναι στην περιοχή. Ο Βρίνιος πέφτει, αφήνει ο Φιλιππίδης. Έπεσε ο Βρίνιος από το μαρκάσμα του Βαμβάικ, δεν πρέπει να ήταν τίποτα. Για να δούμε το Γιάτσο. Ο Γιάτσος πέρασε, είναι στην περιοχή ο Γιάτσος. Την τελευταία στιγμή βάζει το πόδι του Χατζιαγγελής. Τελικά σουτάρει άστοχα ο Παπα-Νικολάου. Ο Ουγκάρτε κάνει την παλιά. Δεν υπάρχει offside, ο Παπα-Νικολάου είναι μόνος του με το Σαργάνι. Παπα-Νικολάου και γκολ 0-2.
Ο Πας θα λέει κανείς πως εξασφαλίζει μια πολύ σπουδαία, μια πολύ σημαντική εκτός έδρας νίκη στην προσπάθειά του να αποφύγει τον υποβιβασμό. Ενώ οι παίκτες του Αθηναϊκού σπέβδουν προς το μέρος του επόπτη, διαμαρτυρόμενοι. Αλβέρτης. Έρχεται ο Βασαγιάννης. Περνάει ο Τζαλακώστας, σηκώνει ο επόπτης στη σημαία. Ο Τζαλακώστας είναι μόνος του, στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Ο Φιλιππίδης δίνει γκολ. Ο επόπτης κατεβάζει τη σημαία και σπέβδει προς τη σέντρα. Επικίνδυνα χτυπημένο, ευνηδιάζεται ο Καλούδης, η μπάλα στο δοκάρι και out. Μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για το Λεβαδιακό στο 21ο λεπτό. Γκουλής, ατομική προσπάθεια του Γκουλή. Παίρνει την μπάλα στην περιοχή, βγαίνει ο Καλούδης, η κεφαλιά του Παπα-Νικολάου και το 1-0. Το 1-0 από το Μαρινάκι στο 28ο λεπτό. Σε αυτή τη θαυμάσια ενέργεια του Γκουλή, η σέντρα η οποία έγινε, η κεφαλιά από τον Μαρινάκι και το 1-0 για την ομάδα του Λεβαδιακού στο 28ο λεπτό του αγώνα. Γιάτσος στην μπάλα, έτοιμος για τη σέντρα, την πραγματοποιεί Παπα-Νικολάου. Παπα-Νικολάου, το Ζλατανόφ και το σούτ, η μπάλα λίγο out. Ψάχνει για μια σέντρα ο Ουγκάρτε, πολύ όμορφα η μπάλα στο Σκούτα, μπαίνει ο Σκούτα στην περιοχή, ανατρέπεται και ο κύριος Κεφαλάς λέει τίποτα. Τίποτα, μάλιστα διαμαρτύρεται, δείχνει την κίτρινη κάρτα για εμπεγμό πάνω στον παίκτη των Ιωαννίνων σε αυτή τη φάση όπου οι παίκτες του Πας ζήτησαν πέναλτι. Και ο Ουγκάρτε, ο Χιλιανός, στην εκτέλεση του φάουλ. Έχει την μπάλα στην περιοχή, ο Γιώτης στην κεφαλιά, η μπάλα λίγο out. Ζιάκας μεταφέρει δυναμικά την μπάλα στο χώρο της μικρής περιοχής. Απομακρύνουν οι παίκτες του Λεβαδιακού. Το σουτ που γίνεται από το Λάπα, η μπάλα κοντράρει και το 1-1. Το 1-1 από τον Παπα-Νικολάου, η λύτρωση για τον Πας Γιάννενα σε αυτή την προσπάθεια όπου φάνηκε τυχερός ο επιθετικός των Ιωαννίνων. Πήρε την μπάλα από αυτή την κόντρα και με ψύχρεμο σουτ ευνηδίασε το Μανίκα. Γιάτσος Ουγκάρτε. Γιάκας που έχει δυνατό πλάγιο εκτελεί την επαναφορά τώρα για τους γηπεδούχους. Ο Παπα-Νικολάου πήρε μια κεφαλιά. Το σούτ από τον Λάπα, κόντρα στο σούτ από τον Παπα-Νικολάου, 1-1. 26ο λεπτό και ο Παπα-Νικολάου στο τέταρτο φετινό του γκολ στο πρωτάθλημα ισοφαρίζει για τον Πας Γιάννενα 24 λεπτά πριν το φινάλε. Ουγκάρτε βγάζει αμέσως τη σέντρο ο Χιλιανός, πήρε την κεφαλιά ο Λάπας, Παπα-Νικολάου 2-1. 7 λεπτά μετά το 1-1 και πάλι ο Παπα-Νικολάου κάνει 5 τα φετινά του γκολ στο πρωτάθλημα και γυρίζει ανάποδα αυτό το δραματικό ντέρμπι Ουραγών εδώ στην υπηρετική πρωτεύουσα. Απομακρύνεται και ο Γιάτσος τώρα, ο Λεμονής τελικά θα σουτάρει πάνω από το τείχος, ο Καλούδης στη γωνία του μπλοκάρει μέσα σε παρατεταμένα χειροκροτήματα. Σουτ και νέα κόντρα, να γίνεται το λάθος εκεί, ο Ξάνθης από κοντά και ραυνοβολεί τον Παπαδόπουλο. Δεν είχε κανένα περιθώριο αντίδρασης ο τερματοφύλακας του Πας Γιάννενα. Από αυτό το λάθος, το τραγικό λάθος στην άμυνα των Ιωαννίνων, ο Ξάνθης βρέθηκε πολύ κοντά στο τέρμα. Από εκεί ήταν αδύνατον για τον Παπαδόπουλο να αντιδράσει. Το πλάγι από τον Τρέλια για τον Λεμονή. Κεφάλι Τρέλιας που βρίσκει χώρο, κάνει και τη σέντρα από κοντά το 2-0. Ένα ακόμη ωραίο γκολ από πλευράς εθνικό από τον Γιόβισιτς. Ο Τρέλιας βρήκε χώρο, έκανε τη σέντρα με την άνεσή του στην καρδιά της περιοχής ο Γιόβισιτς. Σχεδόν αφύλακτος από κοντά και ραυνοβολεί για δεύτερη φορά τον Παπαδόπουλο. Κοντά στο τείχος Ζιρόγεβιτς κάνει το άνοιγμα για τον Δημόπουλο που έρχεται με δύναμη. Νέα σέντρα από τον Ζιρόγεβιτς, ο Ξάνθης στην κεφαλιά, η μπάλα στο δοκάρι για δεύτερη φορά για τον εθνικό. Μπουτζούρης τώρα για τον Πας. Άνοιγμα που δεν δοκίμησε, δεν υπάρχει φάουλ, η φάση συνεχίζεται. Μουφ, ωραίο το πλασέ. Και το 2-1 για τον Πας Γιάννενα από τον δαιμόνιο αυτόν κυνηγό. Καθυστέρησε η άμυνα του εθνικού να οργανωθεί. Και ο Μουφ μειώνει για τον Πας στο 41ο λεπτό. Ζιρόγεβιτς. Γιόβισιτς. Κάνει και το σούτο Γιόβισιτς. Θαυμάσιο και το 3-1 για τον εθνικό. Ένα εκπληκτικό γκολ στο 46ο λεπτό από τον Γιόβισιτς, που δεν βρήκε συμπαίχτη του για να κάνει πάσα, δοκίμασε ένα θαυμάσιο δυνατό διαγώνιο σουτ και άφησε στήλη άλατο στον Παπαδόπουλο. Ωραία παλιά για τον Μιλόγεβιτς που κάνει και τη σέντρα, ο Ευθυμιάδης από κοντά, η μπάλα στο δοκάρι, πρώτου μου διώχνει ο Μανολάς. 77ο λεπτό, ο Μιλόγεβιτς εκτελεί, η μπάλα περνάει από όλους, ο Ευθυμιάδης δεύτερο σουτ και από πολύ κοντά ο Μπελά μειώνει σε 3-2. Ο Μπελά από κοντά σε αυτή την φάση διαρκείας στην περιοχή του εθνικού μειώνει για τον Πας σε 3-2.
Μιλόγεβιτς. Παλιά τρύπα για τον Μουφ στην περιοχή. Γίνεται και το πλασέ και το 3-3. Ο Μιλόγεβιτς έβγαλε την παλιά τρύπα. Ο Μανολάς δεν μπόρεσε για δεύτερη φορά στο μενό παιχνίδι να ελέγξει το Μουφ. Και αυτός ο δαιμόνιος, όπως είπαμε και πριν, κυνηγός, κάνει το 3-3. Λύγησαν κάτω από το βαθμολογικό άγχος